μόνο γι' αυτό που σου προτάσει για το βήμα. Αν μου πάει το 1% και το άλλο πάει πίσω 95, έχει πρόβλημα. Μόνο και μόνο γι' αυτό. Τίποτα άλλο. Και εμένα είναι και άλλη όψη. Στα πλαίσια του ανταγωνισμού, εντάξει και Pirelli και όλα είναι καλά. Εγώ αυτό πιστεύω. Ναι. Πιστεύω δηλαδή δεν μπορεί να είμαι εγώ πίσω και να κρατιέμαι σαν εταιρεία και να έχουμε μαλακίες λάστιχα. Και παλιά εταιρεία, έτσι. Ναι, ρε, εντάξει. Πάντως δεν μου κάνουν καλή εντύπωση. Έτσι. Ναι. Και στην asphalt handling καλό, και στη λάσπη. Εντάξει, δεν είναι. Το ίδιο λάστιχο είναι. Δεν είναι και cross. Κοίτα, δεν είναι κινέζικο. Δεν βάζει κινέζικο λάστιχο. Δεν βάζει τουρκικό λάστιχο. Δεν βάζει Pirelli λάστιχο. Εντάξει. Όλα είναι καλά. ESP υπερορίες. Πατήσει, όχι μία και δύο, γι' αυτό το βλέπεις έτσι. Αν έχεις πέσει με μηχανάκι σε τα φέρ, μετά εντάξει.